Γεια σας. Δεύτερη προσπάθεια. Εδώ είναι ο Γάλλος. Μια καινούρια κοκακόλα. Να φάω δύο. Όχι, μία θα βάλεις. Μία. Εγώ πάλι. Λοιπόν, Ερμός. Μία. Βάλε και κλείνει. Το δεύτερο δεν κλείνει. Βάζουμε και κλείνει. Όχι ρε μαλακή, όχι μαλακία, κλείσε. Βγάλε. Μα. Άμα το ανοίξουμε τι γίνεται. Δεν ξέρω. Ας κάνει επίσημο, κάτι γίνεται. Άνοιξε. Πού πάμε αυτό, ρε φλάκα. Άστο. Γρήγορο. Πόντε. Μαλάκα πάλι αυτό. Κοίτα πως βγαίνει. Ωρε. Το γαμάζεις τι. Κλειστό δίπλα. Μαλάκα.